Λοιπόν, δεύτερο βίντεο. Ίσως γίνει και σειρά αυτό. Θα δούμε. Πάντως, θα δείξουμε τώρα, θα προσπαθήσω να είμαι σχετικά σύντομος και περιεκτικός, πώς γίνεται να υποκλέψεις τα στοιχεία κάποιου από το Facebook ή από οποιοδήποτε άλλο site έχει αντίστοιχη φόρμα που δίνεις username και password για να μπεις, αρκεί να βρίσκεστε στο ίδιο τοπικό δίκτυο, ας πούμε στο ίδιο Wi-Fi συνδεδεμένοι, σε μια καφετέρια ή δεν ξέρω εγώ που, στο σπίτι, αλλά σε ένα άλλο βίντεο αργότερα θα δείξουμε πώς γίνεται να την πατήσει κάποιος έτσι, ακόμα και αν δεν βρίσκεται στο τοπικό σου δίκτυο, γιατί ομολογουμένως αν κάποιος θέλει να κάνει τέτοια επίθεση δεν θα θέλει να την κάνει μάλλον σε κάποιον που βρίσκεται στο σπίτι του, θα θέλει να την κάνει σε κάποιον που δεν πρόκειται να βρεθούν σχεδόν ποτέ στο ίδιο τοπικό δίκτυο. Αλλά η βασική αρχή είναι η ίδια, απλά θα προσθεθούν κάποια βήματα στο επόμενο βίντεο. Το βασικό τώρα είναι το εξής. Χρειαζόμαστε ένα πρόγραμμα, το Social Engineering Toolkit, το οποίο δεν είμαι σίγουρος κατά πόσο υπάρχει στα Windows, στα Kali Linux όμως είναι προεγκατεστημένο και προρυθμισμένο. Και τι γίνεται τώρα, το μοναδικό που πρέπει να ξέρουμε πέρα από αυτό είναι ποια είναι η IP του υπολογιστή μας, η τοπική μας διεύθυνση, η τοπική μας ταυτότητα, ας πούμε, στο τοπικό μας δίκτυο. Πώς τη μαθαίνουμε αυτή? Ανοίγουμε το terminal και αν είμαστε σε Linux γράφουμε ifconfig και πάμε στο τελευταίο block κάτω-κάτω, είναι διάφορα blocks εδώ, πάμε στο τελευταίο και βλέπουμε ότι είμαστε η 192.168.2.9. Λοιπόν, αν ήμασταν στα Windows η εντολή θα ήταν περίπου ίδια, αντί για F θα γράφουμε P, ipconfig. Αφού ξέρουμε τώρα ποια είναι η IP μας, ανοίγουμε το Social Engineering Toolkit και από τις πολλές επιλογές που μας δίνει, πάρα πολλές επιλογές, θα διαλέξουμε τα Social Engineering Attacks, το 1. Μετά πάμε στο Website Attack Vectors, μετά στο Credential Harvester Attack Method και Site Cloner. Τώρα, εδώ μας ζητάει να του δώσουμε την τοπική μας IP address for the post back and harvester tab numbering. Είναι η διεύθυνση στην οποία θα στέλνει τα credentials που θα μαζεύει. Άρα βάζουμε 192.168.2.9, αυτό που είδαμε πριν. Και το URL από το site που είναι να κλωνοποιήσουμε, www.facebook.com. Του δίνουμε λίγα δευτερόλεπτα, το έκανε, τελείωσε. Λοιπόν, αυτό ήταν, το site κλωνοποιήθηκε. Και πού είναι αυτό το site? Είναι αν πας από το δίσκο σου στο var, στο www, στο html, είναι εδώ μέσα. Το harvester είναι ένα αρχείο που αυτή τη στιγμή είναι άδειο, αρχείο κειμένου, στο οποίο όμως θα μαζευτούν τα credentials από όποιον προσπαθήσει να μπει στη σελίδα που στείλουμε σε αυτή τη διεύθυνση, στη διεύθυνσή μας 192.168.2.9. Εάν λοιπόν κάποιος πάει και πατήσει 192.168.2.9 στο browser, θα συνδεθεί στη σελίδα που στήσαμε. Όμως αυτή τη στιγμή δεν θα ανοίξει τίποτα. Θα αποτύχει να φορτώσει σελίδα. Γιατί οι σελίδες στα Linux, βασικά και στα Windows έτσι είναι, υπάρχει πάντα ένα service που τρέχει στο background του λειτουργικού συστήματος, ο Apache, ο οποίος είναι υπεύθυνος για να σηκώνει τις σελίδες, να μπαίνει μέσα σε αυτόν εδώ το φάκελο με στα Linux συγκεκριμένα, και αν βλέπει ένα αρχείο HTML να καταλαβαίνει ότι αυτό εδώ είναι μια ιστοσελίδα και να τη σηκώνει, να τη σηκώνει live, να τη φτιάχνει. Οπότε κοιτάμε σε τι κατάσταση βρίσκεται ο Apache, αν τρέχει ή αν είναι απενεργοποιημένος. Apache 2 status, service Apache 2 status, και βλέπουμε ότι είναι active και running. Ωραία. Αφού λοιπόν είναι active και running και όσο έτρεχε δεν υπήρχε σελίδα εδώ μέσα, θα πρέπει να τον ανανεώσουμε, να το πούμε να κάνει refresh, συγγνώμη, όχι refresh, restart είναι η εντολή,
Λοιπόν, για να μπει μέσα εδώ και να κοιτάξει και να δει ότι να, υπάρχει ένα HTML αρχείο, ας το σηκώσουμε. Άρα λοιπόν έχει γίνει restart τώρα ο Apache. Όποιος επομένως πάει εδώ πέρα και πατήσει 192.168.2.9 που είναι η διεύθυνση η δική μας που στήσαμε τη σελίδα, πάει και βρίσκεται σε μια σελίδα στο Facebook. Εάν λοιπόν εδώ πατήσουμε ένα τυχαίο email .com ξέρω εγώ και ξέρω εγώ test email παπάκι κάτι κατανόητο.com και test password και πατήσουμε σύνδεση. Λοιπόν, τώρα εάν αυτό το έκανε ένας φυσιολογικός άνθρωπος και όχι εγώ που δεν μπαίνω ποτέ στο Facebook, τώρα θα είχε συνδεθεί στη σελίδα του στο Facebook. Εδώ πέρα θα έβλεπε κανονικά τη σελίδα του όπως είναι στο Facebook και δεν θα καταλάβαινε τίποτα. Θα νόμιζε ότι απλά είχε αποσυνδεθεί από το Facebook και ότι ξανασυνδέθηκε τώρα που έδωσε τα στοιχεία του. Όμως στην πραγματικότητα τα στοιχεία του τα κλέψαμε εμείς με πολύ ύπουλο τρόπο. Είναι στο Harvester. Αν ανοίξουμε τώρα το Harvester, τσακ, να τα, εδώ είναι όλα. Λοιπόν, αν πάμε εδώ στο email, test email, εντάξει μας φάγαμε λίγο το L, εγώ το ξέχασα να το γράψω, παπάκι ακατανόητο.com και αν πάμε στο password, test password. Είναι αυτά που βάλαμε πριν. Αν λοιπόν κάποιος άλλος πάει και το πατήσει αυτό, το link, θα βρεθεί στο ψεύτικο site μας που είναι phishing site και θα πάρουμε τα credentials. Και πλέον έχουμε πρόσβαση στο Facebook του. Και όχι μόνο, γιατί ο περισσότερος κόσμος χρησιμοποιεί τα ίδια credentials σε πάρα πολλούς λογαριασμούς. Αν έχεις τα credentials του για το Facebook, έχεις συνήθως και για το email του και για το Pinterest του και για δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να έχει. Θα μου πεις γιατί να πατήσει πάνω σε ένα ανάπηρο link που δεν έχει δει ποτέ. Ο βλάκας είναι ανίκητος. Το έχουμε κάνει. Έχει συμβεί σε άνθρωπο να πατήσει σε τέτοιο link απλά από περιέργεια, γιατί δεν ξέρει τι είναι αυτό. Λέει κάτι θα είναι, ας το πατήσουμε. Ή μπορεί να το κάνεις, να το εντυχίσεις μέσα σε κάποιο link εσύ ο ίδιος. Αν ας πούμε στείλεις ένα email σε κάποιον με hyperlink και έχεις γράψει το link να είναι facebook.com/κάτι, ο άλλος δεν θα υποψιαστεί τίποτα. Θα το πατήσει, αλλά αν είσαι από πίσω έχεις ρυθμίσει το link να πηγαίνει σε αυτό 192.168.2.9 δεν ξέρω πού, λοιπόν σε τι IP είσαι, την πάτησε. Και ο μοναδικός τρόπος να αναγνωρίσεις αυτό το πράγμα είναι αν την ώρα που κλικάρεις το link κοιτάξεις εδώ επάνω και δεν δεις Facebook. Αν εδώ δεις μια IP περίεργη, πρέπει να υποψιαστείς ότι έχεις πέσει θύμα phishing επίθεσης, ή πας να πέσεις αν είσαι τυχερός και δεν έχεις προλάβει να βάλεις ακόμα τα credentials. Οπότε έτσι αποφεύγονται οι phishing επιθέσεις. Τέλος, τι άλλο, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις σε επίθεση που τη λένε DNS spoofing, αυτό το κόλπο. Μπορείς με κατάλληλα άλλα προγράμματα που δεν είναι για άλλο βίντεο αυτά, να κάνεις το τοπικό δίκτυο να συμπεριφέρει ως εξής, να το δηλητηριάσεις κατά κάποιο τρόπο, έτσι το λένε αυτό, ARP poisoning, και όποιος πάει να συνδεθεί σε μια συγκεκριμένη διεύθυνση, ας πούμε στο facebook.com ή στο accounts.google.com ή δεν ξέρω πού, λοιπόν να επανακατευθύνεται στη δικιά σου phishing ψεύτικη σελίδα. Να του παίρνεις τα credentials και μετά να τον παίρνεις πάλι πίσω στην κανονική του σελίδα και να μην έχει καταλάβει Χριστό. Εκτός αν το έχει κόψει και δει την IP πάνω και το έχει προσέξει. Αυτός είναι ο μοναδικός τρόπος να το καταλάβει. Οι επιθέσεις αυτού του είδους, αν δεν δεις την IP πάνω στον browser, είναι πάρα πολύ δύσκολο να γίνουν αντιληπτές. Είναι από τις δυσκολότερες επιθέσεις να αναγνωριστούν.
Γι' αυτό είναι τρομερά αποτελεσματικές και περισσότεροι κωδικοί χάνονται από phishing επιθέσεις, από τίποτα άλλο. Αυτά. Η συνέχεια σε επόμενο βίντεο.